Γεια σας παιδιά, ελπίζω να είστε πάρα πολύ καλά και θα μου πείτε πώς πήγες στο beta version, πώς κατάφερες και πήρες αυτό το skin, πώς έχεις τόσο πολλά λεφτά, πώς είσαι 999 λεπτά. Λοιπόν, θα σας πω, αλλά μην το πείτε πουθενά. Να το πω τώρα, χάκαρα και πήρα όλα τα skins, τώρα τα πάντα με λίγα λόγια. Και θα δείτε και τέτοιο. Ναι, επίσης παιδιά, μην βλέπετε που λέει beta, είναι ψέματα, εγώ το έχω πάει και το έχω αλλάξει έτσι. Ας μπούμε τώρα σε ένα μάτσι. Ωραία, τώρα είμαστε αυτό το μπίστα και θα δείτε τι μπορώ να κάνω. Και πολλά, ωραία. Όπα, ωραία, τι είναι. Λοιπόν, έχει γραφείος. Χαραντάκι. Μην διαφέρει πάρα. Αλλά αυτό τώρα εγώ ήταν legit ρε, legit ήταν με hacker καθόλου. Πολύ καλό. Κοιτάξτε, είναι πολύ καλός. Ναι, είναι πάρα πολύ καλός, ναι. Είναι πάρα πολύ καλός ρε παιδιά, πώς το κάνω αυτό. Wow. Ρε παιδιά, πώς το κάνω αυτό. Πώς να το κάνω αυτό, ο άλλος το έχασε. Πρώτος. Και ο άλλος το ίδιο. Πάμε στον επόμενο γύρο. Ωραία, ναι, τέλος πάντων, είμαστε στον επόμενο γύρο. Ωραία, ας πω, για να πάμε χωρίς. Καθόλου φάξ. Ωραία φίλε, πώς θα πείτε. Βάμπα. Ναι, legit κορώνα. Ναι, σίγουρα. Τέλος πάντων. Έχω πολλά skins. Βασικά έχω όλα τα skins. Ξέρω ποιο να πάρω. Μου αρέσει αυτό που έχω ήδη. Θα κρατήσω αυτό. Αλλά και να έχω πάσει, έχω ήδη όλα. Δεν χρειάζεται. Friends. Κοίτα να ότι όταν λέω τα πάντα έχω τα πάντα. Εντάξει, δεν είχα σκεφτεί να βάλω κάτι από πίσω. Κάτσε να βάλω κάτι. Τι έχουμε στο Legendary. Υπάρχει και αυτό το special που βγάζει αυτό από πίσω. Δεν μ' αρέσει. Αυτό τι ταιριάζει με αυτό που έχω. Αυτό είναι από χώρες. Αυτό είναι ωραίο. Αυτό ταιριάζει. Για να πάμε. Τέλος πάντων, έφερα τη σκηνή. Κάνει μέσα. Αυτό είναι cool. Legendary τι έχω.
Τώρα θέλουμε αυτό το skin. Θα μπορούσε. Και αυτό θα μπορούσε. Ξέρω και αυτό σου ταιριάζει. Να, αυτό ναι. Αυτό θα πάρω. Τώρα θα παίξω ένα χωρίς hacks για να δείτε ότι έχω βελτιωθεί. Έκλεισα όλα τα hacks εκτός από το να έχω όλα τα skins. Έκλεισα όλα τα hacks εκτός από να έχω όλα τα skins, όλα και αυτά και αυτό δεν έχουν σημασία στο παιχνίδι. Πάμε να δούμε ποια είναι αυτή. Να δεν μπορώ να πετάξω, όχι, να δεν μπορούμε. Σκατά. Θα πάμε όλα. Έτσι, κορώνα. Δεν ξέρω αν θα πάρω το κορώνα κιόλας, αλλά δεν μπορούσα. Όπα, δεν τερμάτισαν κιόλας. Άφησε με, σταμάτα. Πάμε στον επόμενο γύρο. Επίσης, ναι, δεν ξέρω τι να πω. Λοιπόν, έχουμε αυτή την πίστα, στην επικοινωνία, και καινούργια να πούμε πιάνετε την επικοινωνία, αλλά ναι. Ωραία, πάμε. Καλά πάει, καλά πάει. Τελικό, κάτω. Αν είναι αγώνες δεν ξέρω αν το έχω, αλλά άμα δεν είναι... μάλιστα, δεν θα χρειαζόμουν σίγουρα χάρης. Πάμε, πώς είναι τόσο εύκολα. Αυτό είναι animation. Αυτό animation. Οκ, εγώ ταιριάζει. Τι να πω.
μπορείτε να δείτε ότι το χωρίς κάποιο τώρα. Τέλος πάντων, αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Ναι, ελπίζω να σας άρεσε. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Αντίο!